τύπος αδύνατος ψηλός, που έχει θέμα στο μυαλό και σπούδασε γιατρός. Έγινε ψυχίατρος να γίνει αυτός καλά, μα γιατριά δεν βρήκε ακόμα πουθενά. Κι αφού το κόσμο γύρισε θα πάει και στο τρελό της Βόρειας Κορέας να δει τον πρόεδρο. Αυτός όμως δεν ξέρουμε αν θα το δεχθεί, τον τύπο το τρελάρα ίσως να φοβηθεί. Μα όπως είπα στην αρχή, είναι πιο παλαβός, τη δόξα μη του πάρει και γίνει πρόεδρος, με τόση ηλικιότητα του τύπου στο μυαλό. Μη φάει αντικατάσταση από το λαό. Ο τύπος αποφάσισε να πάει στο Τζέγκις-Χάν και τώρα οι Μογγόλοι φωνάζουνε αμάν. Δώσαν στα αεροδρόμια του τύπου τη φωτό, για χτύπημα φοβούνται τρομοκρατικό. Το προορισμό του άλλαξε, κίνησε για αλλού, για να ακολουθήσει το δρόμο του τσαγιού. Στην Κίνα μόλις πάτησε το πόδι του εκεί, στο Βούδα προσευχήθηκε η κίτρινη φυλή. Καλέ μας Βούδα, σώσε μας απ' το ψηλό το βλάκα, σεισμό τσουνάμι στείλε μας, διώξ' όμως το μαλάκα. Καλός λαός θα είμαστε, θα τρώμε μόνο ρύζι, μαϊμούδες δεν θα φτιάχνουμε, να φύγει το κυρίζι. Αυτός λοιπόν ο τύπος πίσω θέλει να έρθει και εμείς όλοι φωνάζουμε μακάρι να χαθεί. Για χώρα όμως το κρατά και άσυλο του δίνει, ακόμα και ο Ερντογάν τα σύνορα του κλείνει. Ένα μέρος τύπε μου υπάρχει για να πας, είναι όμως δύσκολο εκεί δεν περπατάς. Αεροπλάνο δεν πετά, αμάξι δεν πηγαίνει, τρένο εκεί δεν προχωρά, ούτε καράβι δένει. Μα δεν κατάλαβες καλά, το μέρος είναι ένα, αυτό είναι το διάστημα, είναι το υπερπέρα. Δεν ξέρω εξωγήινοι υπάρχουν και ζουνε, γιατί κι αυτοί μόλις σε δουν θα εξαφανιστούνε.